Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα συζητούμε για τον προϋπολογισμό του 2014 που καλούμαστε να υπερψηφίσουμε το Σάββατο, δίνοντας έμεσα ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση που με σταθερά και σίγουρα βήματα βγάζει τη χώρα από την οικονομική κρίση και την οδηγεί στο ασφαλές λιμάνι της ανάκαμψης, της ανάπτυξης και της προόδου. Μιας κυβέρνησης που μόλις 1,5 χρόνο έχει ανατρέψει τόσο τους οικονομικούς δείκτες που παρέλαβε, όσο και την εμπιστοσύνη των εταίρων μας και των αγορών. Μιας κυβέρνησης που έχει κατορθώσει να εισάγει στο ελληνικό κράτος αναγκαίες μεταρρυθμίσεις που θεωρούνται αυτονόητες για όλα τα πολιτισμένα και σύγχρονα κράτη, ευρωπαϊκά και μη, τα οποία τις έχουν θεσπίσει εδώ και δεκαετίες. Μεταρρυθμίσεις που για δεκαετίες είχαν αγνοηθεί από προηγούμενες κυβερνήσεις, διότι το πολιτικό κόστος έσπισης τους ήταν τεράστιο, λόγω των πιέσεων από ευνοημένες κοινωνικές και συνδικαλιστικές ομάδες. Μιας κυβέρνησης που με μία αξιόπιστη και σταθερή στρατηγική και εκμεταλλευόμενη τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας, αυξάνει την ανταγωνιστικότητά της στο διεθνές οικονομικό σύστημα και την καθιστά πάλι σημαντικό παίκτη στο ευρωπαϊκό και περιφερειακό πεδίο. Δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς ότι η κυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά κράτησε τη χώρα στην Ευρωζώνη, ολοκλήρωσε την ανακεφαλοποίηση των τραπεζών και έδωσε ξανά σε κίνηση τις αποκρακωτοποιήσεις και τα μεγάλα έργα, ενώ έδωσε και νέα πνοή στον τουρισμό. Επίσης, χάραξε και εφαρμόζει και ένα σχέδιο εκμετάλλευσης των ενεργειακών πόρων της, καθιστώντας τη σημαντικό γεωπολιτικό και γεωοικονομικό παίκτη στην περιοχή σε συνεργασία με την Κύπρο και το Ισραήλ. Πιο συγκεκριμένα, τα επιτέγματα της κυβέρνησης το 2013 είναι τα ακόλουθα. Η ύφεση επιβραδύνεται. Η αυξητική δυναμική της ενεργείας επιτέλους ανακόπτεται. Ο πληθωρισμός υποχωρεί συνεχώς. Το οικονομικό κλίμα βελτιώνεται. Το κόστος δανεισμού της χώρας μειώνεται. Σύμφωνα με τον ΟΑΣΑ, η χώρα μας έχει επιτύχει τον υψηλότερο ρυθμό προώθησης των μεταρρυθμίσεων την περίοδο 2011-2012. Ένα μεγάλο μέρος των ληξιπρόθεσμων υποχρεώσεων του ελληνικού δημοσίου έχει αποπληρωθεί. Ενισχύεται η ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας και το ισοζύγιο των τρεχουσών συναλλαγών εκτιμάται ότι θα είναι ισοσκελισμένο. Επιτυχάνεται πρωτογενές πλεόνασμα της τάξης των 812 εκατομμυρίων ευρώ, ενώ το πρόγραμμα έκανε λόγο για μηδενικό πλεόνασμα. Οι δαπάνες εξυπηρέτησης του χρέους έχουν μειωθεί σημαντικά. Ακόμη και αν σε ορισμένους εντός και εκτός της χώρας δεν αρέσει ή δεν συμφέρει, ίσως επειδή είχαν στοιχηματίσει την έξοδο της χώρας από την Ευρωζώνη και τη χρεοκοπία της, ο κρατικός προϋπολογισμός του 2013 εκτελείται σύμφωνα με τους στόχους, τόσο στο σκέλος των εσόδων όσο και των δαπανών, ενώ για πρώτη φορά την τελευταία πενταετία τα έσοδα σε δημοσιοοικονομική βάση υπερκαλύπτουν τους στόχους που είχαν τεθεί. Το οικονομικό θαύμα που έχει επιτύχει η ελληνική κυβέρνηση σε τόσο λίγο χρονικό διάστημα σιγά σιγά αναγνωρίζεται και εμπράκτος. Πρώτον, ο οίκος Μούντις αναβάθμισε τα ελληνικά ομόλογα στην κατηγορία C3 από C. Δεύτερον, σύμφωνα με την επενδυτική εταιρεία Japonica Partners, είναι αδιάσυστο γεγονός ότι η Ελλάδα έχει επιτελέσει μία από τις πιο εκπληκτικές προσαρμογές των δημοσίων οικονομικών στην ιστορία, που συνιστά επίδοση ΑΣ. Η Ελλάδα έχει κατακτήσει την πρώτη θέση, ενώ βρισκόταν στην τελευταία πριν από 5 χρόνια. Στους δύο πιο σημαντικούς δείκτες οικονομικών επιδόσεων, ένα κατόρθωμα που πολλοί θεωρούσαν αδύνατο. Η Ελλάδα είναι έτοιμη τώρα να επαναλάβει αυτήν την καταπληκτική επίδοση με μια καταπληκτική ανάπτυξη. Όσον αφορά τις προβλέψεις του 2014, αυτές μας κάνουν να αισιοδοξούμε και να αισθανόμαστε δικαιωμένοι, διότι παρά τις αντίξωες συνθήκες, το 1,5 χρόνο διακυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά, θέσαμε τις στέρεες βάσεις για την ανάκαμψη και την ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας. Η ελληνική οικονομία προβλέπεται να εξέλθει από την παρατεταμένη ύφεση και το ΑΕΠ θα σημειώσει θετικό ρυθμό μεταβολής συν 0,6%. Επιτέλους, το ποσοστό ανεργίας προβλέπεται να αρχίσει σταδιακά να μειώνεται. Και όλες οι προσπάθειες μας πρέπει να στραφούν σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί η καταπολέμηση της ανεργίας είναι πλέον εθνικό θέμα. Επίσης, το πρωτογενές πλεόνασμα της ελληνικής κυβέρνησης, σύμφωνα με τους
όρους του προγράμματος οικονομικής πολιτικής εκτιμάται ότι θα διαμορφωθεί στα 3 δισεκατομμύρια ευρώ ή στο 1,6 του ΑΕΠ έναντι του στόχου 1,5 του ΑΕΠ. Επιπροσθέτως, το έλλειμμα της ελληνικής κυβέρνησης προβλέπεται να διαμορφωθεί κάτω από το 3% του ΑΕΠ. Οι αριθμοί είναι αμήλικτοι για όποιον αμφιβάλλει για την επιτυχία της οικονομικής πολιτικής της κυβέρνησης του Αντώνη Σαμαρά, τον ελάχιστο χρόνο που έχει αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας. Και οι αριθμοί λένε την αλήθεια, γιατί η επιτυχία έχει οικοδομηθεί με τις θυσίες του ελληνικού λαού, τις οποίες οφείλουν όλοι να σέβονται. Θυσίες που πρέπει να πιάσουν τόπο και σας βεβαιώνω, θα πιάσουν τόπο. Η Ελλάδα θα βγει από την οικονομική κρίση πιο δυνατή, με ένα σύγχρονο, αποτελεσματικό κράτος που θα υπηρετεί και θα σέβεται τον πολίτη. Και όπως έχει δεσμευτεί και ο Πρωθυπουργός, τότε θα αποκατασταθούν άμεσα οποιοσδήποτε αδικίες έχουν λάβει η χώρα, προκειμένου να επιτευχθεί ο κοινός στόχος της επιτυχούς αντιμετώπισης της κρίσης. Γιατί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όποιος δρά πράττει αναπόφευκτα και κάποια σφάλματα. Ενώ όποιος παραμένει αδρανής ή ασκεί μόνο στήρα κριτική, μπορεί να μην διαπράττει σφάλματα, αλλά είναι επικίνδυνος. Και ο ΣΥΡΙΖΑ καθημερινά αποδεικνύει το δεύτερο, ασκώντας μονάχα στήρα κριτική και αντιπολίτευση για την αντιπολίτευση, χωρίς να αρθρώνει μια αποτελεσματική στρατηγική που να βγάζει τη χώρα από το αδιέξοδο της οικονομικής κρίσης και περιμένοντας απλά κάποια στιγμή να εφαρμοστεί η λογική του όριμου φρούτου και να πάρει την εξουσία. Απλά ευτυχώς για τον ελληνικό λαό αυτό θα περάσει ΣΥΡΙΖΑ. Δεν έχει πείσει ότι διαθέτει μια ξεκάθαρη αποτελεσματική στρατηγική για να επιλύσει τα σημαντικά προβλήματα και να ανταπεξέλθει στις νέες προκλήσεις της χώρας στο οικονομικό, κοινωνικό, εκπαιδευτικό, υγειονομικό τομέα, καθώς και στον τομέα της εξωτερικής και αμυντικής πολιτικής. Άλλωστε, στις αναμνήσεις του ΣΥΡΙΖΑ αποδεικνύουν τόσο η διγλωσία του στο εσωτερικό και στο εξωτερικό, όσο και η απουσία οράματος του για τη χώρα. Επιπροσθέτως, θα ήθελα να εκφράσω τη σιγουριά μου ότι η Ελλάδα, υπό την ηγεσία του Αντώνη Σαμαρά, βασιζόμενη στα συγκριτικά της πλεονεκτήματα, τουρισμός, ναυτιλία, γεωστρατηγική θέση υψηλής ποιότητας εργατικό δυναμικό, ανάπτυξη έρευνας και τεχνολογίας και αρθρώνοντας μια έξυπνη οικονομική στρατηγική, η οποία θα είναι ενταγμένη στα πλαίσια μιας ελληνικής υψηλής στρατηγικής, θα ξεπεράσει την οικονομική κρίση και θα οδηγηθεί στα μονοπάτια της οικονομικής ανάπτυξης, της κοινωνικής συνοχής και της ασφάλειας. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να μεταβεί από το αναπτυξιακό μοντέλο της κατανάλωσης σε αυτό των επενδύσεων, ιδιαίτερα της επένδυσης στην έρευνα και την τεχνολογία. Τελειώνοντας, θα ήθελα να δηλώσω ότι ψηφίζω τον προϋπολογισμό και είμαι δίπλα στον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά για να συνεχίζουμε το όραμά του, για να οικοδομήσουμε μαζί μια οικονομικά ανεπτυγμένη, κοινωνικά δίκαιη, διοικητικά αποτελεσματική, ανεξάρτητη και ισχυρή Ελλάδα. Και σας καλώ όλους να σταθείτε στο ύψος των περιστάσεων και να πράξετε το ίδιο για την πατρίδα και για το μέλλον των παιδιών μας. Γιατί, όπως δείχνει η ιστορία του ελληνικού έθνους, όποτε είμαστε ενωμένοι κάνουμε θαύματα, ενώ όποτε είμαστε διχασμένοι έρχονται καταστροφές. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Με τη συνένεση του Σώματος γίνεται η συνεδρίαση για αύριο, Παρασκευή 6 Δεκεμβρίου.